Νικό, ταξιδεύω πολύ νύχτα. Τι φώτα μου προτείνεις? Λοιπόν, για να μην σε φάνε λύκη και τα μαύρα τα σκοτάδια, θα μου βάλεις LED. Και τι LED? Εδώ σε έχω. Όνομα και πράγμα, Night Killer. 80W λάμπα, τέλεια μέταλλα, χαλκός μέσα για ψήξη και παθητική και ενεργητική. Στα 6000 Kelvin, ό,τι πιο δυνατό μπορείς να βάλεις στο αμάξι σου. Σε όλους τους τύπους. Ή τα 7, ή τα 1, ή τα 4 και κλείσεις. Τώρα, αν θέλεις να το παίξεις και μούρι στο πρόσωπο ή στο συνεργάτη ή οπουδήποτε, μου πας εδώ. Ίδια λάμπα, αλλά mobile app για να ρυθμίζεις χρωματισμό, ένταση λάμπας και συνθήκη. Είτε είσαι σε ομίχλη, βροχή ή έναν επαρχιακό δρόμο. Τα ρυθμίζεις όλα από το τηλεκοντρόλ, από το application της εφαρμογής. Η λάμπα είναι εξίσου πολύ ποιοτική, είτε στην ενεργητική είτε στην παθητική ψήξη, για να αντέξει τα 80W της λάμπας, όχι το set, και full CAN bus για όλα τα αυτοκίνητα, ειδικά τα πιο σύγχρονα. Για τους φίλους που είναι λίγο πιο συντηρητικοί, είτε το αμάξι είναι πιο απαιτητικό σε θέμα χώρου, είμαστε πιο περιορισμένοι, καλή ώρα Hyundai ή Ford συγκεκριμένα, έχω τη λάμπα για τους φίλους που πάνε by the book. Ή τα 7 plug and play, είναι πιο ποιοτική της αγοράς και από θέμα δύναμης και από θέμα ποιότητας μετάλλου. Το κουμπώνεις και τελείωσες. Καμία παρέμβαση στο αμάξι ή το φανάρι. Κάτι πιο δύσκολο. Mercedes και Ford έχουν κάτι. Αν δεν έχουμε εμείς, ποιος έχει? Πάλι εργοστασιακή τοποθέτηση ή τα 15, η οποία μπαίνει κουμποτή απευθείας, συν ότι είναι full CAN bus. Οπότε δεν έχεις κανένα πρόβλημα για τους φίλους που έχουν Ford και Mercedes και έχουν πρόβλημα με το συγκεκριμένο τύπο λάμπας. Πλέον όχι. Και για να κλείσουμε με τον καλύτερο τρόπο, πάμε στο καλύτερο offer. Top λάμπα V31 στα 95W για το ΙΤΑ 7 συγκεκριμένα και το ΙΤΑ 1. Πάρε με τηλέφωνο 4824-221, μπες στο site μου να τη βρεις σε τιμή πάτωμα ή έλα κατευθείαν από εδώ να σου βρούμε την καλύτερη λύση.